Λοιπόν, είμαστε και αυτό το Σάββατο εδώ, δοξάζουμε το Θεό, που είμαστε γεροί, έτσι. Είμαστε χαρούμενοι, γιατί άλλα παιδάκια, σε άλλο κόσμο, σε άλλα μέρη ή και δίπλα μας ίσως, να έχουν κάποια προβλήματα, να είναι άρρωστα, ή κάποια άλλα παιδάκια, όπως στην Ουκρανία ή στη Γάζα, να είναι σε πολέμους, σε φτώχεια, σε πείνα. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό λέμε δόξα τω Θεώ. Και είμαστε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Σήμερα θέλω να προχωρήσουμε λίγο τις κουβεντούλες μας, γιατί δυστυχώς οι φορές που θα βρεθούμε όλο ένα και λιγοστεύουν. Θα βρεθούμε μέχρι τα μέσα του Απρίλη, γιατί μετά είναι οι διακοπές του Πάσχα και 21 Απριλίου έχουμε την λήξη, θα κάνουμε το τέλος, την λήξη της συντροφιάς μας. Θα σας τα πούμε όμως τότε κοντά, τι ώρα θα είναι και τι θα κάνουμε. Επειδή λοιπόν έτσι όλο ένα και τελειώνει ο χρόνος που θα βρισκόμαστε για φέτος, προσπαθώ να σας δώσω κάποια πραγματάκια, προσπαθώ να σας πω κάτι. Σήμερα διάλεξα ένα ιδιαίτερο θέμα. Ο Χριστός είχε πει στους μαθητές του, πριν τον συλλάβουν, πριν ο Ιούδας τον προδώσει, πριν τον σταυρώσουν, ο Χριστός είχε πει στους μαθητές του αυτό που βλέπετε στη διαφάνεια. «Ή εμέ εδίωξαν και ημάς διώξουσιν». Δεν υπάρχουν άγνωστες λέξεις, όπως σας έχω πει. Η γλώσσα της Αγίας Γραφής, η γλώσσα της Εκκλησίας, τα αρχαία ελληνικά είναι δική μας γλώσσα, ελληνικά είναι. Δεν υπάρχουν άγνωστες λέξεις. Κοιτάζοντας τα λόγια του Χριστού, προσπαθήστε να βρείτε μία άγνωστη λέξη. Εμέ, δεν το ξέρω. Εμένα με λένε Θανάση. Να το εμέ. Το βρήκαμε τι σημαίνει. Το ή με εψιλογιώτα είναι το εάν. Εάν εμένα εδίωξαν. Διώχνουν. Μπράβο. Πολύ ωραία. Αν εμένα εδίωξαν, αφού εμένα ταλαιπώρησαν, σταύρωσαν και ημάς διώξουσι. Το ημάς τώρα, σας πω τώρα για τα παιδιά της έκτης κάτι. Μπράβο, αυτό είναι για σας. Όταν είναι με ύψιλον το ημάς, όταν είναι με ύψιλον το ή, είναι για τους άλλους. Όταν είναι με ήτα, είναι για μας. Καταλάβετε? Αυτό είναι λίγο δύσκολο, που όταν θα πάτε στο γυμνάσιο θα το μάθετε. Σας το λέω όμως από τώρα να το ξέρετε. Όταν λοιπόν το ημών, ημείς, ημάς είναι με ύψιλον, είναι για τους άλλους. Όταν είναι με ήτα, είναι για μας. Λέμε ας πούμε, ελέησον ημάς, Κύριε ο Θεός, ο Πατήρ, ο Παντοκράτορ. Ελέησον ημάς. Το ημάς αυτό πώς φαντάζεστε να είναι, με ήτα ή με ύψιλον? Εσύ που σήκωσες πρώτο στο χέρι. Ύψιλον. Ελέησε τους άλλους. Τι λέτε να είναι? Με ήτα είναι. Ελέησε μας. Ελέησε εμάς. Ή με δίωξαν λοιπόν και εμάς και εσάς, λέει ο Χριστός, θα σας διώξουν. Διώξουν. Θα σας πολεμήσουν. Και πράγματι παιδιά, ξέρετε, δέστε, σας έχω βάλει δύο εικόνες. Η μία είναι η φραγγέλωση του Χριστού, η πρώτη εικόνα, αυτή που βάζω το βελάκι. Έδεσαν τον Χριστό αφού τον συνέλαβαν σε αυτή την κολόνα. Η κολόνα αυτή, παιδιά, σώζεται μέχρι σήμερα στους Αγίους Τόπους. Έδεσαν τον Χριστό σε αυτή την κολόνα, γυμνό, εντελώς γυμνό παιδιά,
Εδώ ο αγιογράφος βάζει ένα πανί μπροστά του για να μην τον ντροπιάζουμε και εμείς τον Χριστό. Λοιπόν, και μετά έπαιρναν φραγγέλια, αυτό που κρατάει τούτος εδώ, δέστε το, εδώ ο στρατιώτης, αυτό εδώ, σαν μαστίγια, με τη διαφορά όμως τι, πως τα μαστίγια αυτά, το φραγγέλιον όπως λεγόταν, είχε στα νεύρα αυτά που φαίνονται, στα σκοινιά αυτά που βλέπετε, είχε κάτι, φανταστείτε, σαν τα αγκαθάκια, ναι, μπράβο, σαν τα αγκίστρια. Έχετε δει το αγκίστρι που ψαρεύουμε? Λοιπόν, τι έκαναν? Έριχναν το φραγγέλιο στην πλάτη και δεν το σήκωναν το μαστίγιο, αλλά το έσερναν στην πλάτη, στο σώμα του Χριστού. Καταλάβετε? Με αποτέλεσμα αυτά τα σιδερένια αγκίστρια, αγκάθια, να χώνονται μέσα στις σάρκες του Χριστού και να τις σχίζουν τη σάρκα του. Ή εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσι. Αφού σε μένα έτσι συμπεριφέρθηκαν, και σε εσάς που μ' αγαπάτε έτσι θα σας συμπεριφερθούν. Έτσι είχε πει ο Χριστός στους μαθητές του, σε εμάς. Και για μας ισχύει αυτό. Αφού τον Χριστό τον πολέμησαν, και εμάς θα μας πολεμήσουν σαν μαθητές του Χριστού. Και η άλλη εικόνα πάλι δείχνει τη φραγγέλωση και την πορεία του Ιησού στο Γολγοθά. Γιατί αύριο ξεκινάει η Μεγάλη Σαρακοστή. Είναι καθαρή Δευτέρα. Δηλαδή είναι η περίοδος που θα μας οδηγήσει στη Μεγάλη Εβδομάδα, στη Σταύρωση του Χριστού. Να ξαναγυρίσουμε πάλι στο θέμα μας. Είπε λοιπόν ο Χριστός, αφού εμένα εδίωξαν, πολέμησαν, και εσάς θα σας πολεμήσουν. Και πράγματι, παιδιά, αυτό συνέβη μέσα στα χρόνια που κύλησαν. Και τους μαθητές τους συνέλαβαν, τους βασάνισαν, τους σκότωσαν, και πάρα πολλούς χριστιανούς, οι ειδωλολάτρες αρχικά. Εντάξει? Να πάρουμε λίγο με τη σειρά τα πράγματα, έτσι γράφω στην διαφάνεια. Να τα δούμε λίγο με τη σειρά. Μετά την Ανάσπαση του Χριστού, για 40 μέρες ο Χριστός εμφανιζόταν στους μαθητές του. Τον είδαν πάνω από 500 άνθρωποι. Δεν τον είδαν τον Χριστό αναστημένο μόνο ένας, η Μαγδαληνή, ή μόνο 2, ο Πέτρος, ξέρω εγώ, αλλά τον είδανε πάνω από 500 άνθρωποι. Πράγμα που τι σημαίνει? Ότι ο Χριστός δεν ήταν μετά από την Ανάσταση ένα φάντασμα. Δεν ήταν έτσι στο μυαλό τους. Δεν το γέννησε το μυαλουδάκι τους αυτό των μαθητών, γιατί τον είδαν πολλοί άνθρωποι. Ο Θωμάς, θυμάστε, είδε τις πληγές και του λέει ο Χριστός, έλα βάλε τα χέρια σου στις πληγές να δεις πως είμαι εγώ. 40 μέρες ο Χριστός μετά την Ανάσταση εμφανιζόταν στους μαθητές του, όχι κάθε μέρα, κάθε Κυριακή, την πρώτη ημέρα, τη μία των Σαββάτων, διαβάζουμε στην Καινή Διαθήκη, που η μία των Σαββάτων είναι η Κυριακή. Γι' αυτό και εμείς την Κυριακή πάμε στην Εκκλησία, γιατί στην Εκκλησία εμφανίζεται ο Χριστός πάνω στην Αγία Τράπεζα και είναι το σπίτι του Θεού Πατέρα μας. Εμφανιζόταν λοιπόν επί 40 μέρες ο Χριστός και τους συμβούλευε τους μαθητές και τους είπε αυτό που σας είπα, οι εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσι, και άλλα παρόμοια. Μετά από 50 μέρες από την Ανάσταση του Χριστού, οι μαθητές ήταν συγκεντρωμένοι στο Υπερό, εκεί που έγινε ο μυστικός δείπνος, και έχουμε την Πεντηκοστή, την κάθοδο του Αγίου Πνεύματος. Δέστε, εδώ είναι οι μαθητές και βλέπετε εδώ κάτι σαν γλώσσες, πύρινες. Είναι το Άγιο Πνεύμα που ήρθε στους μαθητές, τους δυνάμωσε και βγήκαν μετά στο μπαλκόνι ο Πέτρος και ξεχύθηκαν σε όλο τον κόσμο οι μαθητές και κήρυξαν τη διδασκαλία του Χριστού. Εντάξει? Άρα λοιπόν, μετά από την Σταύρωση, η Ανάσταση, μετά από την Ανάσταση εμφανίσεις του Χριστού στους μαθητές, μετά από τις εμφανίσεις του Χριστού στους μαθητές, η Πεντηκοστή.
Και μετά από την Πεντηκοστή οι μαθητές ξεγίνονται πια στον κόσμο. Βάλανε κλήρο. Τότε δεν ξέρανε, ας πούμε, ότι και στην Αμερική έχει ανθρώπους. Κολόμβος ανακάλυψε την Αμερική. Στο γνωστό τότε κόσμο γράψανε Αφρική, γράψανε Κίνα, γράψανε Ελλάδα. Τα έβαλαν όλα σε μια κούπα και είπανε θα κάνουμε προσευχούλα, θα βάλει ο κάθε ένας Απόστολος το χεράκι του μέσα και ό,τι τουλάχει σε αυτή την περιοχή θα πάει να διδάξει τον χριστιανισμό. Καταλάβετε? Έτσι λοιπόν ο Ανδρέας, ο Απόστολος, ανοίγει το χαρτάκι του, έγραφε Ελλάδα και ήρθε στην Ελλάδα από την Κωνσταντινούπολη, κατέβηκε μέχρι την Πάτρα που εκεί τον σταύρωσαν ανάποδα τον Άγιο Ανδρέα. Ο Αθωμάς, ας πούμε, έγραφε Κίνα. Πώς θα πάει κανείς στην Κίνα? Και τώρα είναι δύσκολο, πόσο μάλλον τότε. Καθώς και σκεφτότανε τι έγινε. Σε ένα πανηγύρι πουλήθηκε σαν δούλος σε έναν Κινέζο. Πού είσαι? Από την Κίνα. Θες να με αγοράσεις? Να έρθω δούλος σου να σε υπηρετώ? Πήγε κοντά του και εκεί στην Κίνα δίδαξε τον χριστιανισμό. Καταλάβετε? Άλλος, ξέρω εγώ, ο Μάρκος. Τακ, πού? Αφρική, στην Αφρική. Έτσι λοιπόν μετά από την Πεντηκοστή οι μαθητές ξεχύθηκαν σε όλο τον κόσμο και κήρυξαν τον Χριστό. Ναι, και όλοι έλεγαν αχ τι ωραία που μας τα λες. Όχι. Κάποιοι άλλοι ήταν έτοιμοι να τους κατασπαράξουν, να τους σκοτώσουν. Ή εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσι. Γι' αυτό τότε άρχισαν οι διώξεις, οι διωγμοί των μαθητών. Σας έβαλα εδώ μια εικόνα που δείχνει πως τους έβαζαν μέσα στα στάδια, τους έριχναν στα θηρία. Άλλους τους αποκεφάλισαν. Τον Άγιο Ανδρέα, ας πούμε, ανάποδα τον σταύρωσαν με το κεφάλι κάτω. Διάφορους τρόπους, σκληρούς τρόπους. Ο πρώτος που μαρτύρησε για τον Χριστό, ο πρώτος που θανατώθηκε για τον Χριστό ήταν ο Άγιος Στέφανος. Γι' αυτό λέγεται και πρωτομάρτυρας. Την έχετε ακούσει αυτή τη λέξη? Να δέστε το εδώ. Στέφανος ο πρωτομάρτυρας. Ωραία λεξούλα, σύνθετη λέξη. Ο πρώτος μάρτυρας. Ο πρώτος. Και η γυναίκα, η πρώτη γυναίκα που μαρτύρησε και θανατώθηκε για τον Χριστό ήταν η Αγία Θέκλα. Θέκλα. Άρα λοιπόν από τους άντρες ο πρώτος που βασανίστηκε και σκοτώθηκε για τον Χριστό ο Στέφανος, πρώτο μάρτυρας. Από τις γυναίκες η πρώτη που συνελήφθηκε, θανατώθηκε για τον Χριστό, η Θέκλα. Εντάξει μέχρι εδώ? Να ξεκουραστούμε λίγο γνωρίζοντας καλύτερα τον πρωτομάρτυρα Στέφανο. Ο Απόστολος Παύλος. Αυτός ο άντρας, ο Στέφανος, είναι ο χειρότερος από τους μαθητές εκείνου του δημαγωγού, του Σίμωνα Πέτρου. Συνέχεια εξεστομίζει τις χειρότερες βλασφημίες, ότι ο Ιησούς, ο Ναζωραίος, είναι καλύτερος από τον Μωυσή και ότι ο Ιερός Νόμος του Θεού μας είναι άχρηστος. Αυτός είναι ο πρωτομάρτυρας Στέφανος και είναι στο δικαστήριο. Ο Ιησούς ο Ναζωραίος θα καταστρέψει αυτό το ναό και θα αλλάξει όλα τα έθιμα που ο Μωυσής μας δίδαξε. Πράγμα πολύ δύσκολο βέβαια, αφού ο Ιησούς έχει πεθάνει. Άκουσες την κατηγορία, Στέφανε? Είναι αλήθεια ότι είπες αυτά τα πράγματα για τον Ιησού? Τι ευχάριστη έκπληξη. Ραβίνε, πόσο χαίρομαι. Τι κάνει ο μαθητής μου, Σοφότερος από το δάσκαλο του. Δεν αμφιβάλλω καθόλου, μικρέ μου. Τι σε φέρνει εδώ? Θέλω οι χριστιανοί να πάθουν αυτό που τους αξίζει. Σαούλ, θυμήσου, σκέψου πριν δράσεις. Το ξέρω. Οι χριστιανοί είναι άνθρωποι, σαν εμένα, σαν εσένα. Ίσως σε αυτή την περίπτωση ο μαθητής να διδάξει το δάσκαλο. Δεν αμφιβάλλω, δεν αμφιβάλλω. Έλα σύντομα, Σαούλ,
Και πες μου, τι έμαθες? Θα έρθω. Στο καλό να πας. Παρά λίγο να καταστρέψεις τα πάντα. Όχι εγώ, εσύ. Εγώ. Δηλαδή πώς το έκανα εγώ? Μπράβο σας. Είναι οι ψευτομάρτυρες που τους πλήρωσαν για να πούν ψέματα εναντίον του Στέφανου. Αυτός πάντα κάνει βλακίες. Και εσύ πάντα από εκεί μια. Πήρατε τα λεφτά. Φύγετε τώρα και το στόμα κλειστό. Και όταν ήρθε ο ίδιος ο σωτήρας, τον προδώσατε και τον δολοφονήσατε. Δεχτήκατε τον νόμο ως δώρο των αγγέλων, αλλά δεν τον τηρήσατε. Μα πώς τολμάς? Τηρήσαμε τον νόμο. Εσύ καταστρέφεις τον νόμο. Ως τολμάει. Βλάσφημε. Απολογείται και εκεί την ώρα που απολογείται βλέπει ψηλά στον ουρανό τον Ιησού. Τι κοιτάζεις? Κοίτα, άνοιξαν οι ουρανοί και ο Υιός του ανθρώπου κάθεται στα δεξιά του Θεού. Αρνούμε να σ' ακούσω άλλο. Βλάσφημε. Βλάσφημε. Οι Εβραίοι ξεσηκώνονται εναντίον του. Λιθοβολήστε τον. Παίρνουν την απόφαση να τον λιθοβολήσουν, να τον σκοτώσουν πετώντας τον πέτρες. Σήμερα σώζεται η περιοχή που έγινε ο λιθοβολισμός του Στεφάνου στα Ιεροσόλυμα. Θυμήσου τον υπηρέτηση. Θα θυμάται τη βλασφημία σου, Πρόσεχε, μη μου το κλέψει κανείς, εντάξει, πρόσεχε. Ευχαρίστως. Σκοτώστε το Κύριε, δέξου το πνεύμα μου. Τι θα πάθεις? Τον σκότωσαν με λιθοβολισμό. Αυτό Τον για Άγιο τον κόπο Στέφανο, σου. τον πρωτομάρτυρα. Άρα λοιπόν, είδαμε σήμερα, να συμμαζέψουμε λίγο αυτά που είπαμε μέχρι τώρα, ότι ο Χριστός μετά από τη Σταύρωση είχαμε την Ανάσταση. Μετά την Ανάσταση εμφανιζόταν 40 μέρες στους μαθητές του. Μετά έχουμε την Πεντηκοστή. Πήραν οι Απόστολοι, οι Άγιοι Απόστολοι, οι μαθητές του Χριστού το Άγιο Πνεύμα και ξεχύθηκαν στον κόσμο και δίδαξαν στον κόσμο τη διδασκαλία του Χριστού και τη μετέφεραν και σε εμάς εδώ στη Λέσβο. Θα τα πούμε όμως αυτά κάποια άλλη φορά. Ο Απόστολος Παύλος εδώ στο νησί μας. Λοιπόν, είπαμε επίσης ότι ο Χριστός τους είπε πως αφού εμένα μίσησαν θα μισήσουν και εσάς που μ' αγαπάτε. Αφού εμένα πολέμησαν θα πολεμήσουν και εσάς που μ' αγαπάτε. Οι εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσιν. Και τι συνέβη? Και πρώτος που θανατώθηκε από τους άντρες, πρώτος χριστιανός που θανατώθηκε για τον Χριστό ήταν ο πρωτομάρτυρας Στέφανος. Αυτό θα πει πρώτος μάρτυρας, πρώτο μάρτυρας. Και πρώτη χριστιανή γυναίκα που θανατώθηκε για τον Χριστό ήταν η Αγία Θέκλα. Για να δούμε τώρα, πότε γιορτάζει ο Άγιος Στέφανος? 27 Δεκεμβρίου, λίγο, 2 μέρες δηλαδή, μετά τα Χριστούγεννα είναι η μνήμη του. Προσέξτε λίγο, τι είδαμε στην ταινίουλα τη μικρή? Ποιοι ήταν αυτοί που πολέμησαν τους χριστιανούς? Οι Εβραίοι πρώτοι. Μετά από τους Εβραίους ποιοι? Οι ειδωλολάτρες, αυτοί που πίστευαν δηλαδή στα είδωλα, που πίστευαν στα αγάλματα, στους 12 θεούς, στον ήλιο σαν θεός, τα ζώα ως θεούς. Καταλάβετε? Οι χριστιανοί επειδή κυνηγήθηκαν
θα έχετε μάθει ίσως στο σχολείο οι μεγάλες τάξεις, αλλά να το ξέρετε από εδώ και πέρα όλοι σας, επειδή κυνηγήθηκαν οι χριστιανοί, ήθελαν να προσευχηθούν στον Θεό. Συμμαζεύονταν πού? Στις κατακόμβες. Δέστε πως είναι οι κατακόμβες. Στη Ρώμη, ας πούμε, έχω επισκεφθεί τις κατακόμβες. Στη Μήλο, στο νησί Μήλος, εδώ στις Κυκλάδες, υπάρχουν κατακόμβες. Δηλαδή τι ήταν οι κατακόμβες? Ήταν σπηλιές υπόγειες, σπηλιές κάτω από τη γη, που εκεί μέσα στις κατακόμβες οι Ρωμαίοι έθαβαν τους νεκρούς τους. Γι' αυτό βλέπετε στη φωτογραφία έχει κάτι σαν συρτάρια, τάφη στους τοίχους. Ποιος πάει σε νεκροταφείο νύχτα? Κανένας, φοβάται. Έτσι οι χριστιανοί σκέφτηκαν, ωραία, οι ειδωλολάτρες δεν επισκέπτονται τα νεκροταφεία το βράδυ. Το βράδυ θα πηγαίνουμε εμείς να κάνουμε προσευχή και θεία λειτουργία στα νεκροταφεία. Και έτσι συμμαζεύονταν λοιπόν στις κατακόμβες για να προσευχηθούν. Για δέστε τη λεζάντα αυτής της φωτογραφίας. Μέσα σε 300 χρόνια πόσοι χριστιανοί σκοτώθηκαν για τον Χριστό? 13 εκατομμύρια άνθρωποι. Άρα είχε δίκιο ο Χριστός όταν έλεγε «Οι εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσιν». Είχε δίκιο. 13 υπολογίζονται εκατομμύρια άνθρωποι σκοτώθηκαν για την αγάπη τους στον Χριστό. Προτίμησαν να πεθάνουν παρά να αρνηθούν την πίστη τους στον Χριστό. Και εδώ βλέπετε, παιδιά, διάφορα βασανιστήρια που έκαναν στους χριστιανούς. Προσέξτε εδώ που βάζω το βελάκι. Ορισμένους Αγίους, είναι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας, τους σταύρωσαν. Έλεγε ας πούμε ο έπαρχος, «Α, εσύ πιστεύεις ένα Θεό που τον σταύρωσαν? Θα σε σταυρώσω κι εγώ». Και τους σταύρωναν. Βλέπετε εδώ, τούτο εδώ, κοιτάξτε, τούτο εδώ δεν μοιάζει με τροχό άμαξας? Ήταν ο τροχός. Έδαιναν τον μάρτυρα πάνω στην περιφέρεια του τροχού. Δέστε όμως, ο τροχός δεν είναι σαν τις ρόδες ίσιος, έχει κάτι αγκάθια, το είδατε, το βλέπετε? Τον έδαιναν, γύριζαν τον τροχό, περνούσε το σώμα και από άλλα αγκάθια που είχε κατά γης και κατασχίζονταν το σώμα του Αγίου. Την Αγία Εκατερίνα ας πούμε, έτσι τη βασάνισαν. Γι' αυτό στην εικόνα της δίπλα ο αγιογράφος βάζει έναν τροχό για να θυμόμαστε τον θάνατό της. Άλλοι, δες εδώ, τον αποκεφάλιζαν. Άρα λοιπόν έχουμε πολλά μαρτύρια, πάρα πολλά μαρτύρια και πολλούς μάρτυρες, πολλούς τρόπους με τους οποίους σκότωναν τους χριστιανούς οι ειδωλολάτρες. Εντάξει μέχρι εδώ? Υπάρχει ένας Άγιος που είναι πολύ μικρούλης, ήταν ο καημένος, πιο μικρός από εσάς, πολύ μικρούλης, λίγο σαν τον αδερφό σου Σταύρο και Αλέξανδρε, άντε να ήταν λίγο πιο μεγάλος. Γι' αυτόν τον Άγιο θα μάθουμε σήμερα. Λέγεται Ταρσίζιος, ο Άγιος Ταρσίζιος. Λάτε να πούμε λίγο το όνομά του, επειδή είναι λίγο δύσκολο. Άγιος Ταρσίζιος, το διαβάζουμε κιόλας, Ταρσίζιος, Ταρσίζιος. Θα σας το πω και μετά. Γιορτάζει 15 Αυγούστου. 15 Αυγούστου έχουμε και την κοίμηση της της Παναγίας. Και τότε λοιπόν που γιορτάζει η Παναγία μας, τέτοια μέρα ήταν που συνέβη ό,τι θα σας πω σήμερα για τον Άγιο Ταρσίζιο. Πότε έζησε και πού έζησε, το διαβάζουμε. Πού? Φωνάξτε το δυνατά, έτσι σαν κουβεντιάζουμε. Στη Ρώμη. Πότε έζησε? 200 χρόνια μετά τη γέννηση του Χριστού, το 2ο αιώνα. Ο ένας έχει 100 χρόνια ο αιώνας. 100 και 100, 200. Το 2ο αιώνα μετά τη γέννηση του Χριστού. Τα πρώτα 300 χρόνια θυμάστε που είπα ότι ήταν η διωγμή. Ωραία. Τότε έζησε. Τότε οι χριστιανοί φυλακίζονταν. Αν πήγαινε ένας, πήγαινα εγώ και έλεγα ας πούμε στον έπαρχο, στον διοικητή, ξέρεις κύριε διοικητά, ο στρατής είναι χριστιανός. Τότε έστελνε ο διοικητής στρατιώτες, τον έπιαναν τον στρατή, τον έβαζαν αλυσίδες όπως είδατε στα χέρια, όπως τον Άγιο Στέφανο, και τον ανέκρινε. Για πες μου, είσαι χριστιανός? Δεν είμαι, μπορεί να έλεγε.
και να ήταν μια συκοφαντία, τον άφηνε ελεύθερο. Αν έλεγε είμαι χριστιανός, τότε προσπαθούσαν να τον πείσουν να αλλάξει την πίστη του, να απαρνηθεί τον Χριστό. Και αν ήταν όμορφος, έλεγαν εγώ θα σε παντρέψω με την κόρη μου, θα σε κάνω έτσι, θα σε κάνω στρατηγό, όπως λέγανε στον Άγιο Δημήτριο, ας πούμε. Αρκεί να αρνηθείς τον Χριστό. Αν τον αρνείτο τον Χριστό, πήγαινε σπιτάκι του και ζούσε. Αν δεν αρνείτο τον Χριστό, τότε άρχισαν τα βασανιστήρια μέχρι θάνατο. Εντάξει παιδιά μου. Πολλοί χριστιανοί λοιπόν τότε ήτανε στις φυλακές γιατί πίστευαν στον Χριστό και δεν το έκρυβαν, το έλεγαν, το ομολογούσαν, όπως λέμε. Τι συνέβη παιδιά? Οι ιερείς στα χρόνια εκείνα, όταν μάθαιναν ότι κάποιοι ήταν φυλακισμένοι, προσπαθούσαν με διάφορους τρόπους να στείλουν ή να πάνε τη Θεία Κοινωνία για να κοινωνήσουν πριν θανατωθούν. Εντάξει? Τότε οι ιερείς δεν φορούσαν ράσα όπως τώρα. Ήταν ό,τι φορούσαν οι άντρες. Και έτσι εύκολα μπορούσε ένας ιερεύς, δήθεν, αν δεν τον γνώριζαν, ότι πάει να δει τους φυλακισμένους, να πήγαινε κρυφά και να τους κοινωνούσε. Όπως ξέρετε, τον Άγιο Θόδωρο το δικό μας, που τον είχαν κλείσει, έχουμε μιλήσει για αυτόν στη φυλακή απέναντι το δικαστήριο. Ήταν μέσα ένας, σας είχα πει, ένας Γιώργος Θεσσαλονικιός, και από αυτόν μάθαμε τα βασανιστήρια του Αγίου Θεοδόρου. Αυτός λοιπόν στέλνει μια ειδοποίηση και λέει στους παπάδες εδώ πέρα, υπάρχει μέσα στη φυλακή ένας νεαρός, λέγεται Θεόδωρος, και δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα, αυτό θα τον σκοτώσουν, θέλει να κοινωνήσει. Και μέσα σε ένα μήλο, το μήλο που τρώτε, ο παπάς τι έκανε? Δεν μπορούσε να πάει παπάς εκεί πέρα, θα τον έπιαναν, δεν τον άφηναν οι Τούρκοι. Κούφανε ένα μήλο, έβαλε μέσα τη Θεία Κοινωνία και την έστειλε με κάποιον που δεν τον υποψιάζονταν οι Τούρκοι. Καταλάβετε? Λοιπόν, όλοι οι χριστιανοί λοιπόν συμμαζεύτηκαν σε μια κατακόμβη στη Ρώμη για τη Θεία Λειτουργία. Όταν τέλειωσε η Θεία Λειτουργία, λέει ο παπάς, στη φυλακή υπάρχουν κάποιοι χριστιανοί που πρέπει να τους μεταφέρουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού, αλλά εμένα με γνωρίζουν. Ποιος από εσάς θα ήθελε να μεταφέρει το σώμα και το αίμα του Χριστού και να πάει στη φυλακή να τους κοινωνήσει? Οι μεγάλοι, όπως κάνω εγώ τώρα, κουκουλώθηκαν στα πανοφόρια τους, χαμήλωσαν το βλέμμα. Πού να πάμε τώρα? Και άμα μας πιάσουν, φοβισμένοι, αρνήθηκαν. Τότε ένα παιδάκι σηκώνει το χέρι του, σαν τον αδερφό σου, πες πως ήταν Σταύρο, λίγο πιο μεγάλος, λέει εγώ θα πάω. Λέει ο παπάς, ρε εσύ πώς? Εγώ θα μεταφέρω τη Θεία Κοινωνία στη φυλακή, πού θα με πάρουν είδηση? Πράγματι ο παπάς δεν ήξερε τι άλλο να κάνει. Έδωσε λοιπόν ένα κουτάκι στο μικρό Ταρσίζιο, σαν αυτό που κρατάει εδώ στην εικόνα του, δέστε. Μέσα εκεί ήταν το σώμα του Χριστού βουτυγμένο στο αίμα. Ήταν η Θεία Κοινωνία. Του λέει, παιδί μου, πρόσεχε, προσεκτικά, θα πας να τους το δώσεις να κοινωνήσουν, γιατί αύριο θα τους σκοτώσουν. Μη φοβάστε. Είχε λοιπόν το κουτάκι ο Ταρσίζιος στην αγκαλιά του και προχωρούσε για τη φυλακή. Στο δρόμο ήταν οι συμμαθητές του, οι φίλοι του, πέστε. Ταρσίζη, έλα να παίξουμε! Ταρσίζη, έλα να παίξουμε, έλα να παίξουμε! Δεν μπορώ τώρα, σε λίγο θα έρθω. Έλα ρε να παίξουμε, τον πίεζαν να έρθει ο Ταρσίζιος να παίξει. Αυτός αρνιόταν, κάποια στιγμή πάει ένα παιδάκι μπροστά, λέει τι είναι αυτό που κρατάς? Κατάλαβαν πως ήταν η Θεία Κοινωνία και τον σκότωσαν με πέτρες τον καημένο τον μικρό Ταρσίζιο. Για προσέξτε, στο δρόμο ένα παιδάκι λοιπόν που είναι τώρα ανάμεσά σας άκουσε το κήρυγμά μου μια φορά και το έκανε κήρυγμα, έτσι έπεσε τον παπά. Όπως ακούσατε, γιορτάζει η Παναγία μας η ιστορία. Οπότε δεν γιορτάζει μόνο η Παναγία,
γιορτάζει το Άγιος Πατσίσιος. Αυτός είναι ο Άγιος που γιορτάζει σήμερα. Οπότε ήταν ένας παπάς που είπε στους όλους τους χριστιανούς, όπως μπορέσει να κοινωνήσει κάποιους χριστιανούς που είναι μέσα στη φυλακή, τότε κανένας εμπορός, το Άγιος Πατσίσιος πήγε, σήκωσε το χεράκι και είπε, εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Εσύ είσαι μητός, είπε ο παπάς. Αφού μπορώ, θα έβαλε τη Θεία Διονύα μέσα σε ένα κουτάτι και έφυγε. Στον δρόμο έκανε την προσευχή του. Μέσα στον δρόμο του ήταν κάτι φίλοι του, αυτοί ήταν Τούρκοι. Δεν ήταν Τούρκοι, αλλά έτσι το εξέλαβε. Ήταν ιδεολάτρες. Δεν απαντήσει να πέσουν. Τον τραβούσαν από εδώ, τον τραβούσαν από εκεί. Στήσαν τα ρούχα του, έπεσε στη Θεία Κοινωνία κάτω. Οπότε, αυτή η ιστορία ήρθε Θεία Κοινωνία όμως. Έπεσε κάτω. Και επειδή είδαν το σταυρό, του πετούσανε πέτρες. Μόλις που το σκοτώσανε, πέθανε ο Άγιος Πατσίσιος. Ταρσίζιος, Ταρσίζιος. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν, αυτό το παιδάκι, όταν ήταν μικρό, βλέπετε ακόμα δεν μπορεί να μιλήσει. Είχε ενθουσιαστεί με τη ζωή του Αγίου Ταρσιζίου. Και στο πουθενά κάποια στιγμή, παίζοντας έτσι ντυμένος παπαδάκι, επανέλαβε τη ζωή του Αγίου, έτσι όπως την ακούσατε σήμερα. Είναι όντως συγκινητική η ζωή του Αγίου Ταρσιζίου. Όμως ο Άγιος Ταρσίζιος δεν συγκίνησε μόνο το παιδάκι αυτό, το μικρό στρατή, αλλά και πολλούς ποιητές. Ένας από τους ποιητές μας είναι ο Γιώργος Βερίτης. Να και ο Ταρσίζιος μες στους μάρτυρες, ο μικρός φίλος και αδελφός μας. Γεια σου αδελφούλη που ξεπέρασες τους πιο τρανούς εσύ του κόσμου. Στη 12χρονη καρδούλα σου σφίγγει ο Ταρσίζιος τα αγιαδώρα. Δεν θα τα ρίξεις στην ατίμωση. Θεέ μου η καρδούλα του πως κάνει, και ας τον χτυπούν και ας τον πληγώνουνε, μετά για δώρα θα πεθάνει. Έτσι λοιπόν, προσέξτε τώρα, θα μοιράσουμε ένα τραγουδάκι. Πού είναι αυτό εδώ για το μικρό Ταρσίζιο? Και είναι όλη η ιστορία. Προσέξτε, θα το μάθουμε, θα το ακούσουμε και θα σας αρέσει, είμαι πολύ σίγουρος. Για να γνωρίσουμε λίγο το τραγούδι. Σε ένα δρόμο της Ρώμης πεσμένος, ένας μάρτης μικρός πληγωμένος, στο βωμό του Χριστού ξαπλωμένος, σαν αρνάκι μικρός φαγιασμένος. Το χαμόγελο λάμπει στα χείλη και στα χέρια του κάτι κρατεί. Είναι σώμα Χριστού που είχε πάρει να το πάει κρυφά στη φυλακή. Τον Ταρσίζιο έχουν κυκλώσει αγγελούδια με άσπρα φτερά. Συνοδεία μαζί του θα πάνε εις του πλάστου μας την αγκαλιά. Και σε λίγο ο μάρτης πεθαίνει και στεφάνι της δόξης φορεί. Τέτοια δόξα κανείς τη ζηλεύει, τέτοια δόξα καθένας την ποθεί. Σε ένα δρόμο της Ρώμης πεσμένος, ένας μάρτης μικρός πληγωμένος, στο βωμό του Χριστού ξαπλωμένος, σαν αρνάκι μικρός φαγιασμένος, το χαμόγελο λάμπει στα χείλη και στα χέρια του κάτι κρατεί. Είναι σώμα Χριστού που είχε πάρει να το πάει κρυφά στη φυλακή.
Τον Ταρσίζιο έχουν κυκλώσει αγγελούδια με άσπρα φτερά, συνοδεία μαζί του θα πάνε εις του πλάστου μας την ολόθερμη αγκαλιά. Και σε λίγο ο μάρτης πεθαίνει και στεφάνι της δόξης φορεί. Τέτοια δόξα κανείς τη ζηλεύει, τέτοια δόξα καθένας την ποθεί. Σας άρεσε? Άρεσε. Μάθεις, Δεν πήρες, δεν πήρε ένα παιδάκι. Θέλετε να το πούμε μία φορά ακόμα, λίγο πιο ψηλά? Σε ένα δρόμο της Ρώμης πεσμένος, ένας μάρτης μικρός πληγωμένος, στο βωμό του Χριστού ξαπλωμένος, σαν αρνάκι μικρό σφαγιασμένος. Άμα μάθουμε το πρώτο, είναι εύκολο και το επόμενο. Σε ένα δρόμο της Ρώμης πεσμένος, ένας μάρτης μικρός πληγωμένος, στο βωμό του Χριστού ξαπλωμένος, σαν αρνάκι μικρός σφαγιασμένος. Ποιο παιδί θέλει να μας το πει έτσι? Σιγά σιγά όπως το μπορεί. Πάμε. Λα λα λα. Μπορείς? Σιγά σιγά. Τι σιγά. Σε ένα δρόμο της δρόμης πεσμένος, ένας μάρτης μικρός πληγωμένος, στο βωμό του Χριστού ξαπλωμένος, σαν αρνάκι μικρός σφαγιασμένος. Πολύ ωραίο. Είναι και έτσι και ο ήχος και η φωνούλα είναι λυπητερή. Άρα λοιπόν σήμερα είδαμε, γνωρίσαμε τον Άγιο Ταρσίζιο. Πολύ ωραία. Πάμε να βάλουμε λίγο στη σωστή θέση τις λεξούλες που είναι στην παρένθεση. Εγώ θα διαβάζω και εσείς θα μου βρίσκετε λεξούλες για να τις τοποθετήσουμε. Ο Ταρσίζιος με χαρά ανέλαβε τη μεταφορά. Έγινε όμως αντιληπτός από κάποιους συνομιλίκους του... Ποια λεξούλα θα βάλω? Αυτές που είναι μέσα στην παρένθεση. Ηρωισμό, πανί, θησαυρό, ειδωλολάτρες, σκότωσαν, αυτοδυσία. Ειδωλολάτρες. Που τον περικύκλωσαν ζητώντας του με άσχημα λόγια και χτυπήματα αυτό που κρατούσε. Μα εκείνος δεν τους έδινε το θησαυρό. Το θησαυρό που μετέφερε. Στο τέλος τον σκότωσαν. Πολύ ωραία. Ορμώντας πάνω του για να αρπάξουν αυτό που κρατούσε. Περίεργο όμως, στην αγκαλιά του Ταρσίζιου δεν βρήκα παρά μόνο τις λεξούλες αυτές που είναι εκεί. Πανί. Το πανί που τυλιγε τα τίμια δώρα. Με θαυμαστό τρόπο ο Θεός τα είχε προστατεύσει με την μια λεξούλα. Αυτοθυσία. Μπράβο. Και τον ηρωισμό του μάρτυρα. Πολύ ωραία, μπράβο. Άρα λοιπόν σήμερα
γνωρίσαμε πως ο Χριστός είχε πει, αφού εμένα καταδίωξαν και εσάς θα σας καταδιώξουν. Αφού εμένα μίσησαν και εσάς θα σας μισήσουν. Και πότε γιορτάζει ο Άγιος Ταρσίζιος, είπαμε, το γράφω και στην αυτή, φώναξε το Μαριά μου, τότε που γιορτάζεις και εσύ, της Παναγίας. Ο Ταρσίζιος ήταν Ορθόδοξος και εμείς είμαστε Ορθόδοξοι. Τι θα πει Ορθόδοξος? Είναι σύνθετη λέξη και αυτή τη λέξη θα τη μάθω. Ορθή πίστη. Σωστή πίστη. Ορθή πίστη, σωστή πίστη. Γιατί υπάρχει και λαθεμένη πίστη. Ναι. Άλλοι που πιστεύουν άλλα πράγματα. Ορθόδοξοι πιστεύουν διαφορετικά πράγματα. Ορθόδοξοι που πιστεύουν διαφορετικά. Άλλοι άνθρωποι που πιστεύουν διαφορετικά. Ας πούμε χριστιανοί. Αυτοί είναι οι αιρετικοί. Αυτοί δηλαδή που πιστεύουν διαφορετικά για τον Χριστό. Αιρετικοί. Αυτοί που πιστεύουν όχι στον Χριστό αλλά σε άλλους θεούς είναι άλλα θρησκεύματα. Εντάξει. Το μουσουλμάνο δεν τον πούμε αιρετικό, γιατί δεν είναι. Είναι άλλη θρησκεία. Αιρετικό θα πούμε τον μάρτυρα του Ιεχωβά. Εντάξει. Κάτι θέλει να ρωτήσει. Μισό λεπτό. Πότε θα μάθουμε τις άλλες χριστιανικές θρησκείες? Χριστιανικές θρησκείες, αιρετικές διδασκαλίες. Είναι Ρωμαιοκαθολισμός, Προτεστάντες, αυτοί. Προσέξτε τώρα τη φωτογραφιούλα αυτή και κλείνουμε. Βλέπουμε έναν Έλληνα παπά, έτσι κληρικό, που γύρω του είναι παιδάκια από την Αφρική. Υπάρχουν πολλοί που μεταφέρουν τον Χριστό και σε άλλα μέρη σήμερα. Στην Αλάσκα, στην Ιαπωνία, στην Κίνα, στην Αφρική. Αυτοί λέγονται ιεραπόστολοι. Γι' αυτό λέμε πως ιεραποστολή ανθή. Δύο λεξούλες, κόκκινο γράμματα. Άθεοι, έτσι, αιρετικοί. Αιρετικός είπαμε τι είναι. Αυτός που πιστεύει διαφορετικά τον Χριστό. Άθεος είναι αυτός που δεν πιστεύει. Ο καθένας είναι ελεύθερος να πιστέψει ή όχι. Ό,τι θέλει ας κάνει. Εμείς όμως κάτι θα ήθελα σήμερα και κάπου θα ήθελα να καταλήξουμε. Πρώτον, προσέχουμε τι λέει ο τάδε που είναι αιρετικός, ο τάδε που είναι από άλλο θρήσκευμα, ο άλλος που είναι άθεος, και κλείνουμε λίγο τα αυτάκια σαν αυτό που έκαναν οι σύντροφοι του Οδυσσέα με τις Ειρήνες, έτσι, για να μην επηρεαζόμαστε. Προσέχουμε, αλλά και τι άλλο? Ελάτε να διαβάσουμε τη λεζάντα, την πρόταση αυτής της διαφάνειας. Πάμε μαζί με το 3. 1, 2, 3. Κρατάμε και διαδίδουμε την ορθόδοξη πίστη μας, όπως κάνουμε και με το πασχαλινό φως. Θυμάστε το Πάσχα? Αυτό που βγαίνει ο παπάς και μια αναμένη λαμπάδα μας δίνει φως και τρέχουμε να πάρουμε και το δίνουμε και στους άλλους το φως και προσέχουμε να μην σβήσει η λάμψη της λαμπάδας, το φως, για να το μεταφέρουμε στο σπίτι μας. Κάπως έτσι. Κρατάμε λοιπόν την πίστη μας σαν το αναστάσιμο φως και μεταφέρουμε, δίνουμε την πίστη μας και στους άλλους. Αλλά κρατάμε την πίστη μας σαν τον μικρό Άγιο Ταρσίζιο που σήμερα για αυτόν μιλήσαμε. Εντάξει.